Ήρθαμε στο store της Huawei. Δεν είναι όμως το store που φαντάζεστε. Για πάμε να δούμε. Ο κύριος εδώ πέρα εξηγεί ότι η Huawei παράγει την τεχνολογία για τα αυτοκίνητα, δεν βγάζει τα δικά της. Η δεύτερη μάρκα είναι η Luxeed και είναι μέσα εξοπλισμένα και η Aito από την άλλη και είναι μέσα εξοπλισμένα με την μάρκα, με την τεχνολογία της Huawei. Οπότε αυτό ουσιαστικά συγκρίνεται με την BMW X4, είναι ηλεκτρικό φυσικά και ξεκινάει από τα 35 χιλιάρικα. Αυτή είναι η ναυαρχίδα, το Aito M9, 9 θέσιο, η χώρη είναι απίστευτη, είναι λιμουζίνα πρακτικά. Πέφτουνε, ξαπλώνουνε, ό,τι θέλουν να κάνουν, έχουν οθόνες πίσω. 63 χιλιαρικάκια ξεκινάει. Για την κατηγορία του είναι τίποτα. Νόμιζα κάποιος με πειράζει στην πλάτη. Δεν έχω κανένα. Κάνει μασάζ το κάθισμα. Αφήστε με εδώ. Α, ο τύπος δεν ακουμπάει καν το τιμόνι, οδηγάει μόνο τα αμάξι. Για ασφάλεια τον έχουνε. Καλά τα λες, αλλά κοίτα το δρόμο, αγχώνομαι. Γενικά τα έχει πάει περίφημα στην αυτόνομη οδήγηση, δεν το ακουμπάει ο τύπος εδώ πέρα και είναι ψιλοτρελή οι Κινέζοι στην οδήγηση, οδηγάνε σαν εμάς. Είχαμε αυτοκίνητα που πεταχτήκανε, που βγαίναν από πάρκινγκ αυτά, τα βλέπει όλα καλά, οδηγάει μια χαρά από μόνο τα αμάξι, LiDAR έχει και με 20 στροφές το δευτερόλεπτο από ό,τι μας είπανε και πάει τρένο το αμάξι και μέσα η αίσθηση είναι εντάξει, λιμουζίνα, λες και στο σαλόνι του σπιτιού σου. Και για τους πίσω, καλά δεν ξέρω αν κάθομαι στον οδηγός, δες εδώ τι κατεβαίνει, προτζέκτορας. Και ό,τι παίζει μπροστά στις οθόνες μπορεί να παίζει και εδώ πέρα. So now we'll show the uppermost parkings of the car. So I will park here. Τώρα θα το βάλει να παρκάρει μόνο του. Parking has started. Stay alert. Και τσίμα τσίμα χωράει, μπαίνει. Stay alert. Avoid contact. Πολύ όμορφα.
and it sends aggregation inside. And if you want to powering the cars by yourself, you can also use the function like this and automatically